δίπλα και κάνε κανένα τέτοιο. Πυροβολείς τον τραγουδιστή, όχι τον άλλον, εκεί πυροβόλησε τον άλλον. Να το χωρίς και εκεί είναι. Ρε, πιο πολύ ακούγεται αυτό παρά η φωνή. Φέρε κανένα τεπών. Κανένα τεπών φέρε, τεπών. Να μην το πει ο Χάρος. Βρίσκεστε πουθενά. Πού το πας παπάλα πρένα. Το παπάς είναι αρρωστό. Αυτό κι αν είναι. Κύριε διαχειριστά,